Εμπρός, με ακούς, David? Σε ακούω καθαρά. Έχεις πολύ καλό σήμα. Η σύνδεση είναι εξαιρετική και όλες οι ρυθμίσεις εντάξει. Πουπιλαμί. Και η κάμερα του Λίο είναι έτοιμη. Θα έχουμε επαφή με τον ασύρματο. Μην απομακρυνθείς πολύ. Θα είμαι εντάξει. Δεν υπάρχουν πυράγχας εδώ. Θα σε δω σε λίγο. Δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείς. Ο Λίο ξέρει από καταδύσεις. Μαρσουπιλάμι, τι κάνεις? Όχι, θα είμαι εντάξει. Κοίτα, μπορώ να αναπνέω. Γύρνα τώρα πάνω στην επιφάνεια, θα πνιγείς. Μαρσουπιλάμι, γύρνα πίσω. Εδώ είναι πολύ βαθιά για σένα. Το μαρσουπιλάμι δεν ανέβηκε ακόμα. Μαρσουπιλάμι, δεν τον βλέπω άλλο. Μαρσουπιλάμι. Μα... Καταπληκτικό, τι ανακάλυψη! Ω, ναι! Είναι αμφίβιο. Μπορεί και να πνέει μέσα στο νερό. Φανταστικό! Τώρα μπορούμε να ψάξουμε για το πλοίο μαζί. Πιο σιγά, Ακόμα τίποτα στο σόναρ. Ούτε ίχνος από το ναυάγιο. Και αυτοί οι δύο διασκεδάζουν τόσο που ξέχασαν τελείως το θησαυρό. Το Σανταπιόκα! Σανταπιόκα! Τα αυτιά μου! Το Σανταπιόκα! Το βρήκαμε! Το βρήκαμε, το Σανταπιόκα! Λοιπόν, πού είναι το Σανταπιόκα? Τι είδες εκεί κάτω? Αυτό είναι καταπληκτικό. Νομίζω ότι και αυτά θέλουν να μάθουν να κολυμπάνε μέσα στο νερό. Να το επιτέλους, το Σανταπιόκα. Πάω να βεβαιωθώ ότι είναι ασφαλές. Περίμενε εδώ. Εντάξει. Είναι τρομακτικά εδώ κάτω. Κουκούσουπιλαμί. Θα μου το πληρώσεις, κυτρονογέννη. Πάρε αυτή. Αυτοί οι ανόητοι έκαναν όλη τη δουλειά για μένα. Τώρα πρέπει να βρω το θησαυρό και ο Λιτοκτόρ θα γίνει πλούσιος. Ευτυχώς που ο μικρός και το μασουπιλαμί ήταν εκεί κάτω μαζί σου. Μη
στεναχωριέσαι, θα τα καταφέρεις. Θα βουτήξεις ξανά. Μου φαίνεται λίγο επικίνδυνο. Ο κίνδυνος είναι μεγαλύτερος από ό,τι φαντάζεστε. Αν αυτό το ευγενικό ζώο σας τίμησε με την εμπιστοσύνη του, ίσως θα ακούσετε την προειδοποίησή μου. Προσέξτε, ναι, προσέξτε την κατάρα που κρέμεται πάνω από το θησαυρό του Σάντα Πιόκα. Θησαυρό? Αλήθεια? Ω, αυτό είναι υπέροχη είδηση από αρχαιολογική σκοπιά. Α, έφτασαν. Γεια σου, αγάπη μου. Να σου γνωρίσω τον κύριο Γιαματούγκα. Θα μας μιλήσει για τα μυστικά της ζούγκλας. Έχει πολλά ενδιαφέροντα πράγματα να μας πει για το ναυάγιο. Θα φτιάξω καφέ. Οι κονκισταδόροι του Σάντα Πιόκα κυνηγούσαν το θησαυρό του Μασουπικοάλτο. Όμως πριν τον πάρουν, ένας ιερέας καταράστηκε το θησαυρό. Όποιος έψαχνε το θησαυρό θα τυραννιόταν από την τρομερή κατάρα του. Γι' αυτό στο ταξίδι της επιστροφής του πλοίου, όλο το πλήρωμα είχε μεγάλες δυστυχίες. Πολλοί κονκισταδόροι αρρώστησαν βαριά. Μετά δέχτηκαν επίθεση από τους φοβερούς κυνηγούς κεφαλών. Τέλος το πλοίο βυθίστηκε στον πάτο της λίμνης. Σκεφτείτε τι σας είπα. Νομίζω ότι πρέπει να τον ακούσουμε. Ξέρει πολλά για τη ζούγκλα και ξέρουμε ότι... Αυτά είναι προλήψεις. Θέλετε να πάψετε την έρευνα επειδή είμαστε με μερικά παραμύθια και να στερήσουμε τη χώρα από την κληρονομιά της, την ιστορία της? Αυτό θα ήταν έγκλημα, δίχως να αναφέρουμε τη γενναία μας αμοιβή, βεβαίως. Νομίζω πως έχει δίκιο. Δεν μοιάζει με κατάρα να είμαστε τόσο κοντά στο φυτισμένο θησαυρό. Και περνάω και τόσο καλά με τον μαρσουπιλάμι, Πήγαινε αν θέλεις, αλλά μην υπολογίσεις τη βοήθειά μου. Τι θα κάνεις, Ντίντι? Αν είναι να χαρεί ο μικρός, τότε... Πάμε τώρα στο θησαυρό! Ελπίζω να μην υπάρχουν φαντάσματα εδώ κάτω. Κάτι βρήκε το μαρσουπιλάμι. Περίμενε με! Ας το ήσυχο αυτό το ψάρι, μαρσουπιλάμι. Είναι ο θησαυρός! Ο θησαυρός! Ο θησαυρός! Πρέπει να ονειρεύομαι. Περίμενε, μικρά Ιμπορν, ντοκτώ. Μην αγγίξεις τίποτα. Εντάξει, έρχομαι. Βρήκαμε το θησαυρό, μαρσουπιλάμι! Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Είμαστε πλούσιοι! Τι έγινε? Φωτιά! Πυράκας! Τι, πυράκας, τι στο καλό γίνεται εδώ πέρα? Πρόσεχε, είναι πίσω μας!
Έχει ένα μεγάλο φίδι εκεί κάτω, Ντίντι, και έπιασε το μαρσουπιλαμί. Πυράγχας και φίδια και ποιος ξέρει τι άλλο. Αυτές οι καταδύσεις γίνονται πολύ επικίνδυνες. Ναι, μπορούμε να αποχαιρετήσουμε το θησαύρο. Πρέπει να είσαι αληθινή δύναμη της φύσης για να γυρίσεις εκεί κάτω. Ω, Τι έγινε εδώ πέρα? Άμα, τίποτα. 6 μήνες έρευνας έγινανε καπνός. Καταστράφηκα. Ναι, το βλέπω. Θα μπορούσες να πεις ότι ήταν κατάρα. Βαρέθηκα αυτές τις βλακίες. Όλα αυτά είναι... Σύμπτωση. Ω, Χρυσάφι, Χρυσάφι. Του ελντοκτόρ του αρέσει το Χρυσάφι. Καλή δουλειά, μαρσουπιλαμί. Λίγες βουτιές ακόμη και μετά θα έχουμε όλο το θησαυρό. Ξέρεις ότι δεν μπορώ να μπω με τα πυράγχας. Αχ, μαρσουπιλαμί, σε παρακαλώ, μπορείς να πάψεις τώρα. Δεν μένει πολύς θησαύρος ακόμη για ανέβασμα. Έλα, δεν είναι τίποτα. Μπορούμε να παίξουμε στη ζούγκλα όποτε θέλουμε. Έλα. Είναι ευκαιρία να κάνουμε κάτι διαφορετικό και μας παρατάς, έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ ωραίο. Α, ναι. Τι λες γι' αυτό? Θέλω μόνο να παίξω χούμπα. Έλα, είναι γελίο. Είσαι επιστήμονας. Πώς μπορείς να πιστεύεις σε τέτοιες αχλαμάρες? Ωραία. Μπορείς να πιστεύεις ό,τι θες για μένα. Αλλά αν σου συμβεί κάτι ακόμα, ξέχασέ με. Μπορείς να γίνεις τα αλήθεια πολύ ενοχλητικός, το ξέρεις. Αλλά αν το θες έτσι, θα τα κάνω όλα μόνος μου τότε. Δεν χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Γιατί δεν δουλεύεις, ξέρω πια παλιό πάλι. Ο πατέρας σας φέρεται πολύ εγωιστικά. Δεν με νοιάζει αν δεν θέλει να βοηθήσει. Δεν με ενοχλεί καθόλου. Λοιπόν, δεν έχω ιδέα τι τρέχει με τη μηχανή και αρχίζω να αναρωτιέμαι αν αυτός ο Γιαματούγκα έλεγε την αλήθεια για την κατάρα. Αυτός ο θησαυρός είναι πολύ χαζός, Ντίντι. Διασκέδαζα μέχρι που έφυγε το μαρσουπιλάμι. Όμως δεν μπορείς να αλλάξεις ένα φύλλο με ένα θησαυρό. Και ένας φίλος σαν το μαρσουπιλαμί αξίζει περισσότερο από όλους τους θησαυρούς του κόσμου, μικρέ. Σε λίγο θα θέλουν να ρίξω το θησαυρό πίσω στο νερό. Είναι ώρα να περάσω στο άλλο σχέδιο. Ξέρεις, Λίο, αν θέλεις μπορούμε να πάμε. Τι κάνεις? Αρχαιολόγε, τρελάθηκες τελείως. Αρχαιολόγος. Θα κρατήσω το θησαυρό εγώ, αφού φαίνεται ότι δεν το θέλετε άλλο εσείς. Μαρσουπιλάμι! Βοήθεια! Μπείτε εκεί μέσα και καλό ταξίδι. Τι είναι αυτό?
Γιατί δεν δουλεύει, γιατί δεν δουλεύει αυτό το ανόητο πράγμα. Καλό, Μαρσουπιλάμι. Εσύ είσαι. Ω, Μαρσουπιλάμι. Κοιτάξτε, νάτος εκεί! Γρήγορα, Μαρσουπιλάμι. Μικρά ενοχλητικά πλάσματα θα σας δω. Πήγαινε από πάνω μου απέσια πλάσματα. Μισώ αυτή τη χώρα. Συγγνώμη, είχες δίκιο. Πρέπει να υπάρχει μια κατάρα στο θησαυρό αν τσακωνόμαστε έτσι γι' αυτόν. Αυτά είναι για σένα. Αμαριλίσε τη Φλόρους. Ω, γλυκέ μου. Υπέροχο τσίπ του υπολογιστή μου. Αντίο θησαυρέ, στα τσάκι. Χιπ χιπ! Χουμπα! Ευχαριστώ, φίλοι μου. Η οργή του Μαρσουπικοάλτο ας μη σηκωθεί ποτέ ξανά από τα βαθιά νερά της λίμνης.